εσείς θέλατε επιθετικό και μετά προέκυψε τι έγινε? Όχι, δεν θέλαμε επιθετικό ούτε αμυντικό χαφ. Θέλαμε παίκτη ο οποίος θέσαμε στόχο να είναι ετοιμοπόλεμος, όπως έχουν γίνει άλλες τρεις μεταγραφές που έχουν έρθει, έχουν εγκληματιστεί άμεσα, ήταν έτοιμοι και νομίζω βλέπετε όλοι τι προσφέρουν οι καινούργιες προσφύγες που κάναμε μαζί με τους υπόλοιπους. Έχουν ανεβάσει και τους υπόλοιπους, έχουν ξεκουράσει κάποιους παίκτες, οπότε έρχονται πιο ανανεωμένοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα, όσον αφορά για τον Ναπολεόνη, ναι, κάναμε πρόταση. Η υπόθεση Ναπολεόνη, απορώ και πώς σας διέφυγε, γιατί έχει ένα μήνα που την δουλεύουμε. Δυστυχώς, δεν σας το κρύβω ότι και το Σάββατο το βράδυ μετά το παιχνίδι τους με τον ΠΑΟΚ, έχουμε τα και γραπτός, μας διαβεβαίωναν ότι ο παίκτης θα κατέληγε στο ΑΠΟΕΛ. Δυστυχώς, για τους δικούς τους λόγους, εντάξει, είναι και τα λεφτά στη μέση λίγο, πήγαινε και πήγε. Καλή του πορεία του Ναπολεόνη. Στις άλλες επιλογές που είχαμε, αλλά και στο πλάνο που έχουμε πει προηγουμένως οικονομικών για το μέλλον, είναι κάτι το οποίο δουλεύει πολύ σκληρά η Επιτροπή Προγραμματισμού και η Οικονομική Επιτροπή, ούτως ώστε να επενδύσουμε σε νεαρούς παίκτες